Γεια σας παιδάκια, τι κάνετε, καλά είστε? Ελπίζω να είστε πάντα υγιείς και ευτυχισμένοι. Λοιπόν, όπως κλασικά, δεν ξέρω ποιο επεισόδιο είναι αυτό. Δείτε το thumbnail ή δείτε τον τίτλο, που είμαι 7, 8, 9, δεν ξέρω. Απλά κάθε μέρα μου έρχεται κάτι στο μυαλό, ανοίγω το μικρόφωνο και το λέω. Και σήμερα μου ήρθε στο μυαλό ένα μέρος της παιδικής μου ηλικίας που δεν το είχα αναφέρει. Σας είχα αναφέρει στο προηγούμενο βίντεο, podcast, τις δυσκολίες που τράβηξα με τον bullying επειδή ήρθα από την Τουρκία και που ήταν πολύ βαρύ από το πρωί μέχρι το βράδυ και στο σπίτι είχα άλλες δυσκολίες οικονομικές και προσωπικές και ήταν η διαφυγή μου οι ταινίες και έτσι τη γλίτωσα από το κατασπιτικό επεισόδιο που είχα πάθει μικρός. Θέλω να σας πω πως ήταν όμως η ζωή μου πριν το bullying, πριν κλειστώ στο σπίτι μέσα και δεν έβγαινα έξω. Θέλω να σας πω τη ζωή μου λίγο στην Τουρκία. Εκεί πέρα στην Τουρκία δεν είχα bullying, όσο και παράξενο και να σας φαίνεται. Εντάξει, λογικά είχα δυσκολίες πιο μεγάλες και πιο δύσκολες δυσκολίες πρόταση, πιο σοβαρές ας πούμε δυσκολίες αργότερα όταν μεγάλωνα και ήθελα να δουλέψω, ήθελα να κάνω οικογένεια εκεί στην Τουρκία, θα είχα προβλήματα. Ή άμα ήταν να πάω φαντάρος, εκεί Έλληνας να είσαι και να πάω φαντάρος στην Τουρκία, θα πρέλαγα δύσκολα. Αλλά ήθελα να σας πω τη ζωή μου για να δείτε ότι από τη μία κατάσταση, καλά εκεί δεν ήμουνα ψυχολογικά χαλιά, μια χαρά ήμουνα, αλλά να δείτε από μια κατάσταση που ήμουνα εκεί, βρέθηκα στην κατάσταση στην Ελλάδα. Έφυγα από την Τουρκία σαν Έλληνας και με υποδεχτήκανε στην Ελλάδα σαν Τούρκο. Κοιτάξτε πως ήταν η ζωή μου στην Τουρκία. Ξύπναγα το πρωί 6 ώρα, ερχόταν ένα αμάξι και μας έπαιρνε. Μας πήγαινε, δεν ξέρω κι εγώ πόση ώρα, σου διάλογο τη μάνα, ταξιζεύαμε με το τέτοιο για να πάμε σχολείο. Πηγαίναμε τουρκικό σχολείο, εντάξει. Τελειώναμε κατά τις 2 με 3, θυμάμαι, και μετά ξεκινούσε το κρυφό ελληνικό σχολείο. Αυτά τα τράβηξα, σας λέω, μέχρι 5η δημοτικού. Δηλαδή 1η, 2η, 3η, 4η, 5η δημοτικού. Μπορεί και πριν 1η δημοτικού και πιο πριν, λίγο ένα χρόνο. Προνήπιο, ξέρω εγώ. Δηλαδή 5 χρόνια τα τράβηξα αυτά. 6 ώρα το πρωί, 3 ώρα και μετά κρυφό σχολείο ελληνικό μέχρι 5-6. Άλλη ιστορία μάσαινα όταν ήμουνα στο τουρκικό σχολείο, άλλα μάσαινα στο ελληνικό σχολείο. Γι' αυτό και δεν ήμουν καλός μαθητής ποτέ, γιατί από μικρός είχα μπερδευτεί και όταν ήρθα στην Ελλάδα δεν ήμουν καλός μαθητής. Έχω μείνει 2 φορές στην τάξη, στο έχω πει αυτό, το γυμνάσιο τελείωσα με δυσκολία. Καλά, αυτό μπορεί να οφείλεται και στη διπολική διαταραχή, τέλος πάντων. Δηλαδή στην ιστορία ειδικά ο Ατατούρκ ήταν ο Θεός, ο καλός, ο τρομερός και οι Έλληνες ήταν οι κακοί, και στην Ελλάδα ο Κολοκοτρώνης ήταν ο καλός, οι Τούρκοι ήταν οι κακοί κτλ. Και το μυαλό μου γινόταν αχτάρμας, ήμουν μικρό παιδί, δεν ήξερα την αλήθεια. Τώρα ξέρω την αλήθεια, γιατί τώρα υπάρχει το διαδίκτυο, μαθαίνεις την ιστορία, πατάς ό,τι θέλεις και βγαίνουν όλες οι αλήθειες. Δεν θα κάτσω τώρα να κάνω μαθήματα ιστορίας, ποιος λέει ψέματα, ποιος λέει αλήθεια. Όλοι ξέρουμε την ελληνική ιστορία και τη σκλαβιά που τραβήξαμε από τους Τούρκους. Εντάξει, αυτά δεν υπάρχουν τώρα. Και γινόταν το μυαλό μου αχταρμάτι και μετά πηγαίναμε από τις 6, τελείωνε το σχολείο, από τις 6 μέχρι τις 9 φροντιστήριο και γύρναγα σπίτι 10 το βράδυ και μελέταγα και κοιμόμουν 12, 1 και ξύπναγα πάλι 6. Δηλαδή ήμουνα πάνω από 12 ώρες, 14 ώρες έξω, σε σχολεία, φροντιστήρια, ελληνικά και κρυφά ελληνικά και τουρκικά και τέτοια. Αλλά δεν είχα πρόβλημα αυτό που μου δημιουργήθηκε στην Ελλάδα. Δεν θέλω τώρα να πω τους Έλληνες ότι είναι
ρατσιστές και τέτοια, αλλά στην Τουρκία δεν είχα. Εντάξει, είχα προβλήματα. Μου είχαν χτυπήσει το κεφάλι, μου είχαν ανοίξει εδώ πέρα, μου είχαν κάνει πολλά, είχα τραβήξει και εκεί. Έχω γράμματα στο μέτωπο από ένα κουβά που μου έκλεισαν οι Τούρκοι εκεί πέρα. Τέτοιο, αλλά δεν ήταν αυτό το καθημερινό. Δηλαδή έβγαινα έξω χωρίς να φοβάμαι. Στην Ελλάδα όταν ήρθα δεν έβγαινα έξω. Για 2 χρόνια είχα κλειστεί σπίτι, φοβόμουν να βγω έξω. Και απλά στην Τουρκία ήταν και το ότι ήμουν όλη την ώρα με μαθητές και με αυτούς και δεν έβγαινα πολύ έξω, γιατί ήμουν όλη την ώρα στο σχολείο, σε φροντιστήριο ελληνικό, σε κρυφό ελληνικό και ίσως γλίτωσα το πολύ bullying. Στην Ελλάδα είχα πιο πολύ ελεύθερο χρόνο να βγω έξω και να γνωρίσω κόσμο και να... Δηλαδή στην Ελλάδα μου λέγανε ο Ισαάκ ο Τούρκος, καταλάβατε. Ήταν πιο δύσκολα. Αλλά αυτό έτυχε, εντάξει, έτυχε. Κοιτάξτε, μπορεί, άμα δεν πήγαινα στο Βύρωνα, πήγαινα στην Κεσαριανή ή πήγαινα σε άλλη περιοχή αμπελόκηπη, να μην τραβάγα αυτά που τράβηξα με το bullying. Ήταν θέμα τύχης που έτυχε δεν ξέρω, σε ρατσιστική περιοχή στην Ελλάδα να έπεσα. Τι να σας πω. Ναι, αυτό ήθελα να σας πω, ότι στην Τουρκία η ζωή μου ήταν δηλαδή από μια κατάσταση τρελή, σαν παιδική ηλικία τώρα, τρελή εντελώς, με τρελά ωράρια, ήρθα εδώ και μπήκα σε μια άλλη τρελή κατάσταση με bullying από το πρωί μέχρι το βράδυ, να μην μπορώ να βγω έξω, να μην μπορώ να περπατήσω, να κάνω όρτα. Δηλαδή τα παιδικά μου χρόνια ήταν μέχρι βέβαια σε μια ορισμένη ηλικία από τα 20 και μετά έφτιαξε, βρήκα φίλους, βρήκα παρέες και εντάξει, αλλά τα παιδικά μου χρόνια, δηλαδή εκεί που είσαι μικρός, ήταν οι καταστάσεις και στην Τουρκία και στην Ελλάδα, αυτά που τράβηξα ήταν δύσκολες, ήταν πολύ δύσκολες. Και έπεφτε ξύλο κιόλας από καθηγητές, δηλαδή στην Τουρκία ας πούμε δεν ήξερα μια απάντηση από κάτι μπουνιές, κάτι σφαλιάρες από Ελληνίδες τώρα, εντάξει. Οι Τούρκοι δεν μας βάραγανε, ίσως γιατί φοβόντουσαν επειδή είμαστε Έλληνες, δεν ξέρω, αλλά οι Ελληνίδες δάσκαλοι στην Τουρκία μας ρίχνανε ένα ξύλο δεν μπορείτε να φανταστείτε. Το ρώταγε η Λόλα ένα μήλο και δεν το λέγει σωστά, μπαμ, σφαλιάρες. Θυμάμαι την καθηγήτρια Δέσποινα, τη λέγανε, αυτή βάραγε αβέρτα. Επίσης θυμάμαι ότι μετά όταν πηγαίναμε στο κρυφό φροντιστήριο ελληνικό, φεύγαμε από το κρυφό ελληνικό σχολείο και πηγαίναμε στο κρυφό φροντιστήριο, πηγαίναμε μέσα σε εκκλησία ελληνική που υπάρχει και εκεί ήταν παπάς και έμπαινε ο παπάς, έκανε μια ερώτηση και εγώ δεν την είχα ακούσει. Του λέω, ποια ερώτηση? Είχε κάνει μια ερώτηση, δεν ξέρω τι, σκεφτική κάτι. Ποια, δεν την άκουσα, μπαμ σφαλιάρα κατευθείαν. Εσύ την απάντηση, ποια ερώτηση? Δεν την ακούσαμε καν. Μπήκε μέσα, έκανε μια ερώτηση, εμείς ακόμα καθόμασταν στα στρανία, μπαμ σφαλιάρες. Δηλαδή ήταν οι σφαλιάρες καθημερινό φαινόμενο στην Τουρκία από Έλληνες καθηγητές. Και αυτά τα ωραία πέρασα και στην Τουρκία. Μετά στο τέλος είχαν γίνει αφόρητα τα πράγματα και περιμέναν τον πατέρα μου Τούρκοι έξω από το σπίτι, δεν ξέρω και εγώ τι ήθελα να τον κάνω, να τον λιτσάρουνε. Εγώ μεγάλωνα, δεν μπορούσα να πάω φαντάρο στην Τουρκία γιατί ήμουν Έλληνας και ο πατέρας μου που είχε πάει είχε περάσει πάρα πολύ άσχημα, γιατί είσαι Έλληνας θα φοβάταν θα σου κάνανε bullying, θα σε χώνανε μέσα, θα σου βάζανε σκοπιές, θα σου κάνανε χίλια πράγματα, και γι' αυτό το λόγο αναγκαστήκαμε και φύγαμε από την Τουρκία και ήρθα στην Ελλάδα που βρήκα αυτή την κατάσταση που σας έχω πει στο προηγούμενο βίντεο, στο προηγούμενο podcast, γαμώ το
βίντεο με podcast, τα μπερδεύω αυτά. Και αυτό ήθελα να σας πω, να βγάλω και αυτό, να το έχω σαν αρχείο. Τι τράβηξα και στην Τουρκία, θυμάμαι την παιδική μου ηλικία. Να το έχω σαν αρχείο, να το ακούω και να μην ξεχνάω. Αυτά ήθελα να σας πω. Να είστε πάντα υγιείς και ευτυχισμένοι. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.